Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Μουστάκας και είναι το Try Bonsai. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα φυτό το οποίο ουσιαστικά με διάλεξε. Δεν το διάλεξα. Βρήκα στα σκουπίδια μία γλάστρα η οποία ήταν πεταμένη και είχε μέσα μία ωραία σεφλέρα. Την πήρα από τα σκουπίδια, την έφερα στο σπίτι, προσπάθησα να τη βγάλω από το δοχείο της, ανακαλύπτοντας με μεγάλη μου έκπληξη ότι ήταν μία γλάστρα μέσα σε μία άλλη γλάστρα. Τέλος πάντων τα κατάφερα, την έβγαλα και έκοψα τις ρίζες της, την τακτοποίησα αντί για ποτ σε ένα κομμάτι μιας παλιάς γλάστρας που υπήρχε στο σπίτι από τη δεκαετία του 40 νομίζω, και έτσι έφτιαξα ένα pre-bonsai σεφλέρας, το οποίο σήμερα ήρθε η ώρα να του κάνουμε μια πολύ ωραία αποφύλωση. Η αποφύλωση, για όσους δεν το γνωρίζουν, βοηθάει πάρα πολύ στο να μικρύνουν τα φύλλα των φυτών μας, αλλά και να τους δώσουμε την ευκαιρία να πετάξουν καινούργια κλαδιά, να αποκτήσουμε μια μεγαλύτερη διακλάδωση. Ας δούμε λοιπόν τι μπορεί να συμβεί και τι έχουμε καταφέρει μέσα σε αυτόν τον ένα χρόνο σε σχέση με αυτό το φυτό που βρήκαμε στα σκουπίδια. Εδώ λοιπόν έχουμε το μικρό μας δασάκι σεφλέρας, το οποίο φτιάχτηκε πριν ένα χρόνο. Όπως μπορείτε να δείτε, δεν βρίσκεται σε ποτ, είναι αυτό το σπασμένο κομμάτι της παλιάς γλάστρας. Έχει διάφορους κορμούς και θα επιχειρήσουμε να κάνουμε την πρώτη του αποφύλωση. Να σας πούμε ότι η αποφύλωση πρέπει να γίνεται συνήθως σε υγιή δέντρα, διότι προκαλεί μεγάλο σοκ στο φυτό. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε ένα δέντρο το οποίο πετάει καινούργια γλαστάρια, είναι σε πολύ καλή φάση, έχει μπει η άνοιξη και αυτό ζωντανεύει κανονικά. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε με τη βασική μας αρχή, να κόψουμε πρώτα όλα τα παλιά φύλλα. Να σας δείξω ότι τα φύλλα τα κόβουμε όχι πολύ χαμηλά, ό,τι περισσεύει θα το διώξει το ίδιο το δέντρο όταν θα περάσει λίγος καιρός, αλλά εμείς αφήνουμε τη δυνατότητα να πετάξει νέους λαστούς από όλες τις περιοχές στις οποίες κόβουμε, οπότε ξεκινάμε. Είδου λοιπόν, αυτή εδώ λοιπόν είναι πια η γυμνή μας σεφλέρα. Ας δούμε όμως τώρα πώς πρέπει να συνεχίσουμε για να φροντίσουμε λίγο και τη δομή του φυτού μας, διότι όπως βλέπετε υπάρχουν ήδη αρκετά προβλήματα τα οποία πρέπει να προσπαθήσουμε να επιδιορθώσουμε. Όπως ήδη μπορείτε να δείτε, υπάρχουν ορισμένα σημεία τα οποία χρειάζονται να χαμηλώσουν, κάποια άλλα πρέπει να έρθουν σε κάποιο άλλο ύψος, να φύγουν τα κλαδιά που διασταυρώνονται με άλλα και γενικά να δώσουμε όσο γίνεται ένα καλύτερο σχήμα στη σεφλέρα μας.
εδώ μπορούμε να δούμε ότι αυτό εδώ το μικρό κλαδί εσωτερικά είναι μάλλον ένα προβληματικό κλαδί, γιατί πάει να μπλεχτεί με όλα τα άλλα, κάτι το οποίο εμείς δεν το θέλουμε, οπότε θα το αφαιρέσουμε με ένα ωραίο κόψιμο, ΣΥΡΙΖΑ. Και εδώ υπάρχει το ίδιο πρόβλημα ακριβώς, όμως εδώ δεν θα κόψουμε το κλαδί, γιατί αλλιώς θα μείνει πολύ μεγάλο κενό ανάμεσα στα δύο κλαδιά. Καλό είναι να το κατευθύνουμε να βγάλει εδώ κάποιο βλαστό και να περιμένουμε μήπως και συμβεί αυτό. Μπορούμε να το κατευθύνουμε και με τα κοψίματά μας, αλλά ακόμη δεν έχουμε αυτήν την τόσο καθαρή δυνατότητα, οπότε θα το αφήσουμε να βγάλει νέα κλαδιά και θα δούμε πώς θα το φέρουμε εκεί που εμείς θέλουμε. Βλέπουμε ότι από αυτό εδώ το κλαδί βγαίνουν δύο, πράγμα το οποίο το θέλουμε. Θέλουμε πάντα ένα κλαδί να διασταυρώνεται σε δύο και ένα άλλο σε άλλα δύο. Για να σας το κάνω πιο καθαρό, θα βγάλω αυτά τα οποία διασταυρώνονται εδώ. Οπότε βλέπετε ότι εδώ πέρα υπάρχουν δύο κλαδιά. Αυτό το κλαδί γεμίζει αυτό το κενό πολύ ωραία, μπορεί να μπει ο ήλιος παντού. Και αυτό το κλαδί διασταυρώνεται σε δύο. Έχει και ένα χαμηλό, το οποίο εγώ προτείνω να το αφήσουμε, απλά θα του κάνουμε ένα βαθύ κόψιμο για να του δώσουμε τη δυνατότητα να πετάξει αλλού. Και εδώ έχουμε διπλό κλαδί, όπως βλέπουμε, βέβαια είναι πολύ ψηλό. Αν θα δείτε, δεδομένου ότι το μπροστινό μέρος είναι αυτό, βλέπουμε ότι δεν έχει ένα ομοιόμορφο φόλο, να το πούμε έτσι, το φυτό μας. Άρα πρέπει οπωσδήποτε να δώσουμε την ευκαιρία να ψηλώσει από τα αριστερά και να το χαμηλώσουμε από τα δεξιά, πράγμα που σημαίνει ότι θα κάνουμε βαθιά κοψίματα σε αυτά τα σημεία και μάλιστα πρέπει να φροντίζετε εκεί που κόβετε κάθε φορά να κατευθύνετε τους νέους βλαστούς. Αν κόψουμε εδώ, αν το βλέπετε καθαρά, θα έχουμε ένα κλαδί εδώ και ένα κλαδί εδώ. Οπότε κόβουμε σε αυτό το σημείο και εδώ που θέλουμε να μας ανοίξει κατά αυτή την κατεύθυνση θα κόψουμε εδώ. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό εδώ πέρα το πρόβλημα που μπλέκονται τα κλαδιά, οπότε θα κάνουμε ένα βαθύ κόψιμο σε αυτό εδώ το κλαδί για να του δώσουμε τη δυνατότητα να πετάξει από πιο χαμηλά, δηλαδή ή από εδώ ή από εδώ. Όπως βλέπετε υπάρχουν αυτές εδώ οι γραμμές, οι οποίες είναι ουσιαστικά τα μάτια τα οποία μπορεί να πεταχτούν από το φυτό μας. Άρα για να πάει πιο, θα το κόψουμε εδώ, περιμένοντας ένα μάτι καινούριο να έρθει από εδώ. Άλλο ένα ψηλό σημείο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτό εδώ, αλλά επειδή είναι ακόμα χαμηλό θα το αφήσουμε. Και έτσι φροντίσαμε το φυτό μας ώστε να μπορέσει να πετάξει καινούρια φύλλα, πιο μικρά, πιο δυνατά και νέα κλαδιά εκεί που εμείς ίσως θα τα θέλαμε. Στην επόμενη αποφύλωση και ανάλογα πώς θα έχει εξελιχθεί η ανάπτυξή του, θα δούμε πώς θα του συμπεριφερθούμε. Έτσι λοιπόν, αν κάποια στιγμή συναντήσετε ένα φυτό στα σκουπίδια, σκεφτείτε την πιθανότητα να του δώσετε μια νέα ευκαιρία. Να το κάνετε ένα μικρό έργο τέχνης. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Για ερωτήσεις και διευκρινήσεις, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω. Γεια σας.